να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά όσοι βρίσκεστε εδώ πέρα και τους καθηγητές που βοήθησαν με την δράση. Λοιπόν, το πρώτο περιστατικό μας έχει τίτλο Crash Incident και υπεύθυνο τον κύριο Καρανίκα Μιχαήλ, επίκουρο καθηγητή χειρουργικής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Θα συμμετέχουν ο Κυριακή Μακρομουστάκου, ο Καριώτης Ιωάννης και ο Αθανασίου Νικόλαος. Θα παρακολουθήσετε την αντιμετώπιση του ίδιου περιστατικού 2 φορές. Το περιστατικό αφορά πολυτραυματία μετά από τροχαίο ατύχημα. Είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο στην Ελλάδα. Αυτό. Την πρώτη φορά τώρα θα δούμε τον γιατρό να ακολουθεί τις κατευθυντήριες. Την πρώτη φορά, συγγνώμη, θα δούμε τον γιατρό να παρεκκλίνει, να μην ακολουθεί τις κατευθυντήριες γραμμές που έχουν θεσπιστεί. Τη δεύτερη φορά θα παρακολουθήσουμε το ίδιο περιστατικό όπου ο γιατρός ακολουθεί.
έτσι ξεκίνησε η ιστορία με τον δράκο. Κάπως έτσι. Δηλαδή, ξεκίνησε αφενός από έναν χειρουργό στην Αμερική, ο οποίος ήταν εκπαιδευμένος στον δράκο. Και ενώ ταξίδευε πριν ακόμα υπάρξουν επιτυχίες, και ενώ ταξίδευε με το αεροπλάνο του από την Στρατηγική Αμερική με την οικογένειά του, το αεροπλάνο έφυγε. Λοιπόν, αυτό ήταν μαζίστηκε σοβαρά. Η γυναίκα του σκοτώθηκε, τα παιδιά είναι πίσω σοβαρά. Ήρθαν στην Αιθία μετά από πολλές ώρες και τους παραλάβουν. Αφού τους τσουβαλιάσαν τέλος πάντων στο ασθενοφόρο και τους πηγαίναν από μέρος σε μέρος από κέντρο υγείας σε νοσοκομείο και από νοσοκομείο σε άλλο νοσοκομείο, μέχρι να φτάσουν που τους πάνε, αυτό συνειδητοποίησε ότι τελικά αυτός, όντας βαριά τραυματισμένος, παρέχει πολύ καλύτερη ποιότητα πρώτης βοήθειας στους τύπους του από ό,τι τα συνεργεία διάσωσης. Επιπλέον, η Αγία έχω παρατηρήσει το εξής: ότι στο τραύμα, σε οποιοδήποτε περιστατικό, η αντιμετώπιση του δεν εξαρτώταν από την βαρύτητα του τραύματος, δεν εξαρτώταν από τις ανάγκες του ασθενού, αλλά από ένα και μόνο πράγμα. Από την ειδικότητα του γιατρού που αναλάβανε το περιστατικό. Αν δηλαδή έρχονταν κάποιος ο οποίος είχε υποτάσσιμο θώρακα, είχε ανοιχτεί τη θηλιά με τα έντερα απ' έξω, είχε ένα υπόσχομα στο μάτι, αν τον ανάλαβαν ο οφθαλμίατρος, το μόνο πράγμα που θα έκανε θα ήταν το μάτι. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο, σιγά σιγά έγινε κτήμα σε όλους ότι θα πρέπει να βγουν οι κατευθυντήριες οδηγίες του τραύματος. Του ABCDE. Airway και ακτινική μοίρα, ενώ σε όλη την υπόλοιπη ιατρική το A είναι airway, στο τραύμα είναι αναπνοή, αεραγωγή, συν ακτινική μοίρα. Συν προστασία ακτινικής μοίρας. Το B για αναπνοή, circulation, κυκλοφορία. Το D, disability, το νευρολογικό στάτους του ασθενούς. Και το E, exposure, έκθεση. Να δούμε τον άρρωστο. Και πολλά άλλα που θα το πούμε στη συνέχεια. Το επόμενο λοιπόν που θα δείτε είναι ένα περιστατικό, και επειδή είπαμε ότι εδώ ενδεχομένως να υπάρχουν και κριτές από τα πρώτα έτη, δεν θέλαμε να βάλουμε κάτι σύνθετο, θέλαμε να βάλουμε κάτι απλό. Ένα πολύ απλό σενάριο TLS, το πιο απλό που υπάρχει. Το πιο απλό. Το οποίο θα μπορούσατε να το κάνετε κι εσείς, εφόσον βέβαια εκπαιδευτείτε στο τραύμα. Ακόμα κι εσείς. Στο εσωτερικό δεν χρειάζεται να γιατρό κάποιον να εκπαιδευτεί. Θα δείτε λοιπόν ότι ακόμα και ένας αγροτικός γιατρός, αν αντιμετωπίσει το ίδιο περιστατικό, θα τα πάει πολύ καλύτερα και το περιστατικό θα ζήσει. Εφόσον παρέμβει στην πρώτη κρίσιμη ώρα. Εφόσον παρέμβει στην πρώτη. Εφόσον παρέμβει στην πρώτη κρίσιμη ώρα. Θα δείτε λοιπόν την αντιμετώπιση του περιστατικού σε αργά βήματα, δεν βιαζόμαστε, σε αργά βήματα, ένα προς ένα και θα σχολιάσουμε στο τέλος κάθε φορά. Ασθενής 24 ετών, αγνώστων λοιπόν στοιχείων, ο οποίος είχε ένα ατύχημα, έπεσε στο κέντρο, υποάγνωσες συνθήκες, δεν φορούσε ζώνη, πετάχτηκε έξω από το τζάμι, έχει πολλαπλές εκδορές στο πρόσωπο, στα χέρια και ένα τραύμα από μοραγή στο μυρό. Γνωρίζουμε για το ατύχημα όσον αφορά να πάρουμε κάποιες πληροφορίες. Όσον αφορά το αμάξι, το αμάξι έπεσε με μια ταχύτητα γύρω στα 80 χιλιόμετρα και αυτό φάνηκε από την παραμόρφωση. Η καμπίνα έχει παραμορφωθεί αρκετά. Το βαρός ήταν σπασμένο και ο νερός βρέθηκε 10 μέτρα έξω από το αυτοκίνητο. Έξω στο περιβάλλον της ειρήνης είχε 5 βαθμούς θερμοκρασία και έβρεχε. Και ο ασθενής ήταν εκεί περίπου εκτεθειμένος για μια ώρα. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να ρωτήσουμε, υπάρχει κάποιος κίνδυνος για εμάς που θα προβούμε στην μετωπιστότητα? Όχι, το περιβάλλον είναι ασφαλές. Υπάρχει μόνο μια
κάποιες μικρές αιμορραγίες από το πρόσωπο και τα χέρια και μια μικρή αιμορραγία από ένα βαθύ θηλαστικό τραύμα που υπάρχει στον πυρό. Ξεκινάμε λοιπόν για να ελέγξουμε την ανατομή του ασθενούς. Πλησιάζω το πρόσωπό του και βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Αισθάνεσαι να έρχεται ελάχιστα η αναπνοή του στο πρόσωπό σου. Ακούς έναν συρριγμό και ανυψώνεται πολύ λίγο το θωρακικό τείχομα. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι υπάρχει κίνδυνος όσον αφορά τον αεραγό του ασθενούς και το λόγο αυτό προσπαθούμε την κάτω γνάθο να την σπρώξουμε προς τα θρόσο και να απελευθερώσουμε έξω τον αεραγό. Μετά από αυτό, βλέπω πώς αισθάνομαι ξανά. Ξανά. Βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Μετά από αυτό, και αφού έχεις δει ότι και ο αεραγός είναι ελεύθερος, ο ασθενής αναπνέει καλά, έρχεται καλά η αναπνοή του στο πρόσωπό σου και το θωρακικό τείχομα ανυψώνεται περισσότερο. Πολύ ωραία. Οπότε τώρα θα τοποθετήσουμε ένα στόματο-φαλικό κρατητήρα στον ασθενή. Ελέγχοντας το μήκος του από τη γωνία στο μάτο. Από τη γωνία. Νομίζω ότι είναι ένα σωστός αεραγός. Τον ανέχεται καλώς. Πολύ ωραία. Οπότε τώρα θα τοποθετήσουμε και μία μάσκα οξυγόνου 15 λίτρων με ασκό. Εφόσον λοιπόν τώρα έχουμε εξασφαλίσει τον αεραγό, θα προβούμε σε ακινητοποίηση της αυγενικής μοίρας του ασθενούς και τοποθέτηση ενός κολλάρου. Μερικές φορές είναι εύκολο να πάρουμε πληροφορίες όσον αφορά το A, το B του ασθενούς, το C του ασθενούς. Δεν είναι δύσκολο. Αν έχουμε λοιπόν έναν άρρωστο ο οποίος έχει μετά από ένα τροχαίο ατύχημα, το δυστύχημα αναφέρεται σε νεκρό, ατύχημα, ο οποίος έρθει και μας μιλάει, έτσι, σημαίνει σίγουρα ένα πράγμα, ότι έχει ελεύθερο αεραγωγό. Αν έχει κλειστό αεραγωγό, δεν υπάρχει περίπτωση να βοηθήσει. Αν αυτός ο άρρωστος μας μιλάει χωρίς να λαχανιάζει, σημαίνει ότι δεν έχει μόνο ελεύθερο αεραγωγό, αλλά έχει και καλά πνευμόνια, έχει και καλό κλίμα. Αν μας κοιτάζει στα μάτια και μας μιλάει, σημαίνει ότι και το τίτλο είναι καλό. Το νευρολογικό του στάτους. Έτσι. Πολλές φορές βέβαια αυτό στο τροχαίο δεν γίνεται. Αυτό στο βαρύ ατύχημα δεν γίνεται. Πολλές φορές ο άρρωστος έρχεται σε κομμάτια και πρέπει να το ξανακάνουμε, να τον ξανασυνθέσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έγινε πριν με τον Joe Frost, δηλαδή που σηκώθηκε προς τα μπροστά η
κάτω γνάθος. Δοκιμάστε που τον αναπνεύσετε έτσι. Κατεβάστε το κουνί σας και προσπαθήστε να αναπνεύσετε. Μπορείτε. Μπορείτε, αλλά είστε σε συνείδηση, είστε ξύπνοι. Είστε ξύπνοι και όλους τους μύες που κινητοποιούν το λάρικα, το πάρικα, όπως εσείς και όλο το λαιμό μας, του θώρακός σας. Η δουλειά γίνεται κυρίως από τους επικουρικούς μύες. Τους επικουρικούς μύες όμως δεν μπορείτε να τους έχετε σε περίπτωση που δεν έχετε συνείδηση. Ένας άρρωστος λοιπόν, ο οποίος έχει το κεφάλι προς τα κάτω, και αυτό πιστέψτε με, θα το δείτε πολλές φορές, και στα γήπεδα το βλέπετε. Όσοι δεν ξέρουν τι κάνουν, πάνε και σηκώνουν το κεφάλι και το κάνουν έτσι. Με αποτέλεσμα να κλείσει τον αραγωγό. Η πρώτη κίνηση λοιπόν στο τραύμα είναι αυτή. Το τσόφρον. Κάνει πηγά το γνάθο από τις γωνίες και τραβάς προς τα μπροστά. Και έρχεται προς τα μπροστά. Και μπορεί να ανοίξει και να αναπνεύσει. Ποτέ δεν κάνουμε το chin lift. Δηλαδή να σηκώσουμε και να κάνουμε έκθεση στην αυχένα. Υπάρχει μια σπουδική στιγμή, υπάρχει ένας οδείος πυρός που βρίσκεται εδώ μέσα. Αν εμείς κάνουμε μια τέτοια κίνηση, θα κάνουμε μια καταστροφική, αν υποτεθεί ότι υπάρχει συνδεσμική κάρωση στην αυχένα, θα κάνουμε μια καταστροφική κάκωση, που σημαίνει ότι αυτός ο άρρωστος δεν πρόκειται να μπορέσει να κάνει τίποτα από εδώ και κάτω. Για σκεφτείτε εδώ. Άρα θέλει ιδιαίτερη προσοχή στο A. Στο A στο τραύμα σημαίνει αραγωγός, αυθινική μοίρα, ακινητοποίηση. Αυτά πάνε μαζί. Είδατε την νοσηλεύτρια που κρατούσε το κεφάλι. Δεν το αφήνει, αν δεν ακινητοποιηθεί πλήρως η αυθινική μοίρα. Από εκεί και πέρα, αυτό που μπορεί να χρειαστεί, εφόσον ο άρρωστος δεν έχει αισθήσεις, έτσι, είναι να μπει ένας στοματοφαρυγγικός καθετήρας ή ένας ρινοφαρυγγικός καθετήρας. Στο στοματοφαρυγγικό τον ανέχεται ο ξύπιος. Ο ξύπιος ανέχεται μόνο ρινοφαρυγγικό. Εάν δεν μπορείτε να διασωληνώσετε, εάν είστε αγροτικοί όπως είπα, και δεν μπορείτε να διασωληνώσετε και έχετε ένα καλό αναπνευστικό στάτους, με αυτά τα μέτρα που πήραμε, δεν μας πειράζει. Πιστέψτε με, θα κάνετε πολύ μεγαλύτερη ζημιά προσπαθώντας να διασωληνώσετε. Μπορείτε να χάσετε τον άρρωστο επειδή δεν θα αρέσετε και μπορεί να κάνετε μεγάλη βλάβη στον αυχένατο. Εάν λοιπόν έχουμε ένα ικανοποιητικό αναπνευστικό στάτους, έστω και έτσι, χωρίς μόνιμο αραγωγό, συνεχίζουμε έτσι. Συνεχίζουμε έτσι. Και εν τω μεταξύ, βέβαια, όπως θα δείτε στην πορεία, ο γιατρός θα περάσει την ομάδα τραύματος. Ποτέ δεν προσπαθούμε να κάνουμε να υπερβάλλουμε αυτόν. Μπορεί να κάνουμε πολύ μεγαλύτερη ζημιά από αυτή που ήδη υπάρχει. Συνεχίζουμε. Έχουμε βάλει monitor. Αυτή τη στιγμή ο κορεσμός του είναι στο 85%. Και ο άρρωστός μας έχει, από στο βλέπω, μια ταχύπνοια. Θα προχωρήσουμε τώρα σε επισκόπηση του τραχύλου για να ελέγξουμε για πιθανά σημάδια τραύματα τα οποία φαίνονται. Στο τράχυλο διακρίνεται μια διάδραση των σφαγίπηδων, καθώς και μια παρεκτόπιση της τραχείας, η οποία είναι μόλις επισημενόμενη. Στην ψηλάφιση καταλαβαίνετε ότι η τραχεία έχει μια μικρή παρεκτόπιση προς τα αριστερά, από δεξιά προς τα αριστερά. Τώρα λοιπόν θα προχωρήσουμε στην επισκόπηση, την ψηλάφιση, την επίκριση και την ακρόαση του θώρακα. Όσον αφορά την επισκόπηση. Στην επισκόπηση, ο δεξιός θώρακας φαίνεται να είναι ψηλότερα από τον αριστερό. Δεν έχει τόσο καλές αναπνευστικές κινήσεις, σε αντίθεση με τον αριστερό, ο οποίος παίρνει πιο γρήγορες αναπνεύσεις, αλλά έχει μεγαλύτερο εύρος. Αισθάνεστε έναν κρυγμό ήπιο δεξιά, όπως επίσης και διεύρυνση των μεσοπλευρίων διαστημάτων. Ωραία. Η επίκρουση. Καλώς ήρθες. Απουσία. Μάλλον την πανικότητα, συγγνώμη. Καλώς ήρθες. Την πανικότητα. Σαφής πληρωμενικός. Την πανικότητα. Την πανικότητα. Σαφής. Καλό να μην στο υποστηρίσμα. Απουσία. Καλό. Απουσία. Καλό. Απουσία. Καλό.
δεξιόμετρό σας από το 85 έχει αρχίσει να ανεβαίνει στο 92, 93, 94. Και όσο περνάει η ώρα, τώρα. Το B. Πνεύμονας. Δεν φτάνει μόνο το E. B. Breathing. Αναπνοή. Πόσες φορές έχετε δει και σίγουρα έχετε δει, περισσότεροι από εσάς, ακτινογραφίες με εικόνα υποτάσσου πνευμοθώρακα, όπως υποτίθεται σε αυτό το σενάριο εδώ, ή με εικόνα ενός μαζικού πνευμοθώρακα ή ενός μαζικού αιμοθώρακα. Είναι ουσιαστικά αποτυχία πλήρης του κλινικού γιατρού να αναγνωρίσει το σύνδρομο. Ο μέσος χρόνος χασίματος, ο μέσος χρόνος αναμονής, να το πω καλύτερα, ενός αρρώστου από τη στιγμή που θα φύγει από τα επίγοντα για να πάει στο ακτινολογικό εργαστήριο, έτσι, είναι 40 λεπτά με 1 ώρα. Στον υποτάσση πνευμοθώρακα δεν έχουμε πάνω από 2-3 λεπτά. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι αν φύγει ένας άρρωστος με υποτάσση πνευμοθώρακα από τα επίγοντα για να πάει να διαπιστωθεί ότι όντως έχει υποτάσση πνευμοθώρακα στο τμήμα το ακτινολογικό, αυτός ο άρρωστος κατά την πορεία, όπως πηγαίνει προς το εργαστήριο, έτσι θα χάσει τη ζωή του. Άρα υπάρχουν κάποιες καταστάσεις στο θώρακα που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν στο τμήμα επιδότων. Και αυτές είναι ο υποτάσσης πνευμοθώρακας, ο μαζικός αιμοθώρακας, ο καρδιακός εμβολιασμός, το καρδιακό ταμπονάζ. Πρέπει να αντιμετωπιστούν στο τμήμα επιδότων. Δεν υπάρχει χρόνος. Στο βαρύ τροχαίο δεν σκέφτεσαι τι θα κάνεις μετά από 2-3 λεπτά, 5 λεπτά. Στο βαρύ τροχαίο σκέφτεσαι τι θα έκανες το προηγούμενο λεπτό. Άρα, κοιτάζουμε να έχουμε εξασφάλιση αλογού, εξασφάλιση καλής αναπνευστικής λειτουργίας με ό,τι μέτρα πάρουμε. Στο πρώτο μέτρο, στον υποτάσση πνευμοθώρακα, είναι αυτό ακριβώς που είπε ο γιατρός. Βάζουμε μια βελονίτσα, ας μην έχουμε 14 τσιάς, έχουμε 16 τσιάς, έχουμε 18 τσιάς, ό,τι και να έχουμε. Βάζουμε μια βελονίτσα, δεύτερο μεσοπλεύρο μεσοπληδική γραμμή. Για να φύγει ο αέρας. Μετατρέπουμε ένα κλειστό πνευμοθώρακα σε ανοιχτό. Αυτό γίνεται άμεσα. Δεν έχουμε περιθώρια. Ο άρρωστος θα πεθάνει από ελάττωση λογικής παραφοράς. Δεν θα πηγαίνει αίμα στο θώρακα. Δεν έχουμε καρδιακή λειτουργία και όλος θα είναι χαμένος. Ενεργούμε άμεσα. Δεν περιμένουμε. Άμεσα. Και βέβαια, η ακτινογραφία θώρακος γίνεται σε δεύτερο βήμα. Γίνεται όταν έχει έρθει η μονάδα τραύματος, η ομάδα τραύματος, έχει τοποθετήσει το μόνιμο καθετήρα του πιλάου. Θα το πω απλά. Αυτή η κίνηση θα πάει σε μια βελόνα στο δεύτερο μεσοπλεύρο διάστημα, είναι γύρω στα 3-4 δευτερόλεπτα. Πολύ και λιγότερο. Αν είσαι εύκολο. Και ένα λεπτό. Τράκο, πάει στη γύρωση. Για να βάλει το πιλάου, θέλει γύρω στα 30 με 40 δευτερόλεπτα. Αυτά τα 30 με 40 δευτερόλεπτα είναι απίστευτα μεγάλο χρόνο στο τράπο. Πεθαίνει ο άρρωστος. Δεν τα έχει. Δεν έχει την πολυτέλεια του 30 δευτερολέπτου. Έχει την. Και μόνο την πολυτέλεια του 1 δευτερολέπτου και αυτό πρέπει να εκμεταλλευτεί. Κάνει την αποσυμφόρηση και στο δεύτερο χρόνο έχει και βάζει στο πιλάου ο χειρουργός ή ακόμα αν έχει επιλεχθεί και ο βοηθός. Η ακτινογραφία θώρακος έρχεται για να βεβαιώσει ότι έχει βελτιωθεί ο άρρωστος. Όχι για άλλο. Στην πρώτη φάση, στην πρωτογενή αντιμετώπιση. Και μόνο. Πάμε. Η πίεση του αρρώστου είναι πάντα. Ο σφυγμός είναι καλός, είναι γύρω στις 55 σφίξεις, γεμάτος σφυγμός, ενώ η πίεση του αρρώστου αυτή τη στιγμή είναι 105 με 60.